Καλησπέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το ποια είναι η καλύτερη ομάδα στην Ελλάδα. Οι 5 επικρατέστερες και 5 καλύτερες μέχρι στιγμής όλων των εποχών είναι ο Ολυμπιακός, ο Παναθηναϊκός, η ΑΕΚ, ο ΠΑΟΚ και ο Άρης. Θα αρχίσουμε να αναλύσουμε τις ομάδες από τα βασικά στοιχεία τους. Στον Ολυμπιακό, ο Ολυμπιακός ιδρύθηκε το 1925, έχει 41 πρωταθλήματα και 24 κύπελα στο ποδόσφαιρο και 10 πρωταθλήματα με 8 κύπελα στο μπάσκετ. Οι φανατικοί του οπαδοί πηγαίνουν στην 7 και ο Ολυμπιακός είναι αδελφοποιημένος με τον Ερυθρό Αστέρα, ομάδα από τη Σερβία. Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκός ιδρύθηκε το 1908. Έχει 20 πρωταθλήματα και 18 κύπελα στο ποδόσφαιρο και 33 πρωταθλήματα με 15 κύπελα στο μπάσκετ. Οι φανατικοί του οπαδοί πηγαίνουν στη 13 και ο Παναθηναϊκός είναι αδελφοποιημένος με τη Rapid Βιέννης από την Αυστρία. Η ΑΕΚ τώρα. Η ΑΕΚ ιδρύθηκε το 1924. Έχει 11 πρωταθλήματα και 14 κύπελα στο ποδόσφαιρο και 8 πρωταθλήματα και 3 κύπελα στο μπάσκετ. Οι φανατικοί του οπαδοί πηγαίνουν στη 21, αλλιώς Original, και η ΑΕΚ είναι αδελφοποιημένη με τη Λιβόρνο από την Ιταλία. Ο ΠΑΟΚ, που ιδρύθηκε το 1926, κανονικά ονομάζεται Πανθεσσαλικός Αθλητικός Όμιλος Κωνσταντινοπολιτών. Έχει 2 πρωταθλήματα και 4 κύπελα στο ποδόσφαιρο και 2 πρωταθλήματα με 3 κύπελα στο μπάσκετ. Οι φανατικοί οπαδοί πηγαίνουν στη θύρα 4 και είναι αδελφοποιημένος με την Παρτιζάν από τη Σερβία. Ο Άρης, που ιδρύθηκε το 1914, έχει 3 πρωταθλήματα και 1 κύπελο στο ποδόσφαιρο και 10 πρωταθλήματα με 8 κύπελα στο μπάσκετ. Οι φανατικοί οπαδοί πηγαίνουν στο Super 3 ή αλλιώς θύρα 3 και είναι αδελφοποιημένος με την Borussia Dortmund από τη Γερμανία. Τώρα θα σας πω τα θετικά των ομάδων, όπως για παράδειγμα οι οπαδοί, οι ευρωπαϊκές πορείες, κάποια πράγματα που χαρακτηρίζουν μια ομάδα καλή. Για παράδειγμα, ο Ολυμπιακός εκπροσωπεί την Ελλάδα στο Champions League κάθε χρόνο και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τη χώρα μας. Είναι πρώτος στα εισιτήρια ποδοσφαίρου ανελιπώς τα τελευταία χρόνια, εξαιρείται το 2010, με 18.000 μέσο όρο την περσινή χρονιά και έχει 3 ευρωπαϊκά στο μπάσκετ, πολύ σημαντικό. Ο Παναθηναϊκός είναι η μόνη ελληνική ομάδα που έχει παίξει το τελικό του Champions League και έχει 6 ευρωπαϊκά στο μπάσκετ. Η θύρα 13, οι φανατικοί οπαδοί του δηλαδή, φτιάχνουν πολύ ωραία κορέο και φέτος ήταν πρώτος εισιτήρια στο μπάσκετ σε όλη την Ευρώπη. Τέλος, έχει το ρεκόρ στα διαρκεία στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ, αλλά στο ποδόσφαιρο συγκεκριμένα με 28.500 περίπου. Η ΑΕΚ είναι από τις ιστορικότερες ομάδες στην Ελλάδα, για να μην πω ιστορικότερη. Επίσης, έχει κάνει μεγάλες ευρωπαϊκές πορείες στο ποδόσφαιρο και έχει κάνει σημαντικές νίκες όπως αυτή με τη Μίλαν. Τέλος, έφερε το πρώτο ευρωπαϊκό τίτλο στην Ελλάδα που είναι τεράστια τιμή, το κύπελλο κυπελλούχων στο μπάσκετ το 1968. Ο ΠΑΟΚ χαρακτηρίζεται για τους πιο τρελούς και απαντικούς οπαδούς. Είναι οπαδοί που λατρεύουν την ομάδα τους, όχι ότι οι υπόλοιποι δεν τη λατρεύουν. Τέλος πάντων, οι οπαδοί του ΠΑΟΚ, η θύρα 4, φτιάχνει φανταστική ατμόσφαιρα με τα καπνογόνα και αξέχαστο θα μείνει το μάτι του κυπέλου το περσινό, όπου άναψε εκατοντάδες καπνογόνα απέναντι στον Ολυμπιακό και είχε μια φαντασμαγορική ατμόσφαιρα. Τα θετικά του Άρη τώρα είναι ότι έχει μια μπάντα που παίζει τη διάρκεια που λένε τα συνθήματα και συνδυάζεται άψογα με τα συνθήματα και είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Επίσης έχει φέρει και το μπάσκετ στην Ελλάδα με τον Νίκο Γκάλι και το έκανε γνωστό και δημοφιλές. Τα αρνητικά τώρα των ομάδων θα ακουστούν υπερβολικά, αλλά θα ήθελα να κράξω και λίγο τις ομάδες. Ο Ολυμπιακός, οι οπαδοί του, θεωρούνται ανορθόγραφοι επειδή πολλές φορές τα πανό τους έχουν ορθογραφικά λάθη, αλλά θεωρούνται και πρόβατα από πέρσι, καθώς ψηφίσαν τον αντιπρόεδρό τους για δήμαρχο Πειραιά, αν και το ποδόσφαιρο δεν έχει καμία σχέση με την πολιτική. Τα αρνητικά του Παναθηναϊκού είναι ότι οι οπαδοί του Παναθηναϊκού είναι ψιλομύτες και πολλές φορές χαρακτηρίζουν το Παναθηναϊκό εννοότερο από κάποια άλλη ομάδα, πράγμα που δεν συμβαίνει σε πολλές φορές. Ενώ ευρωπαϊκή ομάδα. Επίσης, κάποιες φορές κατηγορούν τη διαιτησία και γκρινιάζουν ενώ δεν αδικούνται πάντα και μια φορά που δεν θα αδικηθούν θα το πούνε ως δικαιολογία παρότι δεν έχει σχέση. Τα αρνητικά της ΑΕΚ τώρα, που είναι λίγο υπερβολικό, είναι ότι θεωρούνται κλεψομούνια. Έστω ότι πολύ συχνά γκρινιάζουν και τέτοια επειδή έχουν πέσει σε κατηγορία και τέλος πάντων είναι στα πέτρινα χρόνια της ΑΕΚ και τώρα θα δει χάρη στα επόμενα χρόνια πιστεύω. Επίσης, ένα αρνητικό είναι ότι η ΑΕΚ βρίσκεται στη ΓΑΜΑ Εθνική, που για μια μεγάλη ομάδα δεν είναι επιτρεπτό να πέσει εθνική. Εκτός που η ΑΕΚ έχει οικονομικά προβλήματα. Ο ΠΑΟΚ, οι οπαδοί του θεωρούνται γύφτοι και αμόρφωτοι, είναι λίγο υπερβολικό, τέλος πάντων, και γι' αυτό το λόγο και οι υπόλοιποι οπαδοί τους λένε ως μπαουτζίδες. Τώρα ο Άρης Θεσσαλονίκης έχει αρνητικό ότι πήγε στη ΓΑΜΑ Εθνική, που μια ομάδα όπως είπα και πριν δεν πρέπει να πηγαίνει στη ΓΑΜΑ Εθνική, μια μεγάλη ομάδα.
αλλά και το γεγονός ότι οι οπαδοί του Άρη σχέση με τις υπόλοιπες ομάδες που έδειξα είναι αρκετά λιγότεροι. Τώρα θα μιλήσω από τους μεγαλύτερους παίκτες και πιο σπουδαίους. Σε ποδόσφαιρο και μπάσκετ πέρασαν σε αυτές τις ομάδες. Στο Ολυμπιακό πέρασε ο μεγάλος μάγος μπάλας Τζιοβάνι, εξαιρετικός τιμήθης, αλλά καθώς και ο ισόβιος αρχηγός για πάρα πολλά χρόνια, αρχηγός του, Τζόρτζεβιτς, που έχει σηκώσει νομίζω 11 πρωταθλήματα, δεν ξέρω ακριβώς. Επίσης, ο πρώτος σκόρερ του Ολυμπιακού ο Σιδέρης και ο άνθρωπος που σε αυτόν οφείλεται η επιτυχία των 2 ευρωπαϊκών στο μπάσκετ, ο Βασίλης Πανούλης. Στο Παναθηναϊκό τώρα υπάρχει ο Σαραβάκος και ο Βαζέχα που είναι ο πρώτος σκόρερ της ομάδας, καθώς και ο Αλβέρτης που ήταν πάρα πολλά χρόνια αρχηγός στο μπάσκετ και ήταν εξαιρετικός τώρα από τα τρίποντα, αλλά και ο Διαμαντίδης που είναι ο δεύτερος Έλληνας καλύτερος μπασκετμπολίστας όλων των εποχών μετά τον Γκάλι και 6 φορές καλύτερος αμυντικός της Ευρώπης, παρακαλώ. Στην ΑΕΚ τώρα υπάρχει ο πρώτος σκόρερ όλων των εποχών στο ποδόσφαιρο το ελληνικό, ο Θωμάς ο Μαύρος. Και επίσης υπάρχει και ο Μίμης Παπαϊωάννου που είναι και αυτός ήταν εξαιρετικός παίκτης. Τώρα στην ΑΕΚ έπαιξε και ο αγαπημένος παίκτης, παρότι δεν είναι ΑΕΚ, ο Ντέμις Νικολαίδης, που τον θεωρούσε εξαιρετικό. Ο ΠΑΟΚ τώρα. Ο ΠΑΟΚ είχε περάσει ο μεγάλος και γνωστός Κούδας, καθώς και ο Ζαγοράκης, ο οποίος υπερεκτιμήθηκε έπειτα από το 2004 και το Euro. Επίσης έχει περάσει και ο Πάμπλο Γκαρσία, ο αγαπημένος 3-4, που τον φωνάζανε και Παυλάρα. Στον Άρη έχει περάσει από το ποδόσφαιρο ο Σέρχιο Κόκκια, ένας πάρα πολύ καλός επιθετικός, και στον μπάσκετ ο Γιαννάκης, που δεν πρωταγωνίστησε πάρα πολύ λόγω του ότι υπήρχε ο Γκάλης στην ομάδα, που ήταν ο μεγαλύτερος Έλληνας αθλητής όλων των εποχών και απίστευτος παίκτης. Λοιπόν, αυτό εγώ πιστεύω για τις ελληνικές ομάδες. Μπορείτε να γράψετε comment από κάτω για το τι πιστεύετε εσείς. Τέλος πάντων, συζητήστε. Μία από αυτές πάντως είναι η καλύτερη στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Δεν μπορεί να διαφωνήσει.